με το όνομα. Καλησπέρα κύριε Καλεντερίδη. Ναι, γεια σας, γεια σας. Γεια σας. Χρόνια πολλά εύχομαι σε εσάς. Κάθε καλό, υγεία, χαρές να έχουμε. Κύριε Θεάτρες και τους ακροατές και τις ακροατρίες σας, χρόνια πολλά σε όλους. Να έχουμε χρόνια πολλά, υγεία και χαρές. Τώρα βεβαίως χαρές, δεν είμαι απολύτως βέβαιο πώς χαρές θα έχουμε με τον δίπλα, με τον Ερντογάν, κύριε Καλεντερίδη. Ένα διάστημα πάντως θα συνεχιστεί αυτή η ηρεμία μέχρι να κλείσει αυτός ο κύκλος που άνοιξε με την πάυση των πτήσεων στο Αιγαίο, παρανόμων και νομίμων, με τη διακήρυξη των Αθηνών. Θα δούμε τι θα προκύψει από την συνάντηση του Έλληνα Πρωθυπουργού με τον Τούρκο Πρόεδρο τον Μάιο. Πάντως αυτό που προϊονίζεται είναι ότι αυτή η ηρεμία για ένα διάστημα ακόμα θα συνεχιστεί. Η ηρεμία μεν στο Αιγαίο, ειδικά έχουμε καιρό να ακούσουμε για υπερπτήσεις, αλλά είπε ο κύριος Ερντογάν για την Κύπρο, που είναι ένα θέμα που μας καίει και μοιαζόμαστε και είναι ευαίσθητο για τους Έλληνες και για τους Κυπρίους, ότι αν τότε είχαμε επιτεθεί και στο Νότο θα τα είχαμε πάρει όλα κτλ. Γιατί να κάνει μια τέτοια δήλωση τη στιγμή που είμαστε σε καλές σχέσεις, σε ήρεμη κατάσταση? Νευρίασε, ας πούμε, και ήταν μια απάντηση. Έχω γράψει και ένα κειμενάκι σήμερα στην Real. Να δούμε λίγο το πλαίσιο. Το πλαίσιο είναι το εξής, ότι παρότι υπήρχε ένας μακροχρόνιος σχεδιασμός για τη γεωπολιτική περικύκλωση της Ρωσίας, την περίσφυξή της στη γραμμή Βόρεια Ευρώπη, Ανατολική Ευρώπη, Νότια Ανατολική Ευρώπη, Εύξηνος Πόντος και Κάφκασος, ο πόλεμος στην Ουκρανία έχει επιταχύνει τις εξελίξεις στην κατεύθυνση αυτή. Αυτό λοιπόν δείχνει ότι η Τουρκία αποκτά και πάλι για το ΝΑΤΟ, για το συγκεκριμένο σχεδιασμό, έναν ιδιαίτερο ρόλο. Καθότι συμμετέχει σε δύο ομάδες μάχης που σχηματίστηκαν, μία στην Ουγγαρία, μία στη Βουλγαρία. Συμμετέχει στη μία task force που σχημάτισαν στο πολεμικό ναυτικό της Ρουμανίας, της Βουλγαρίας και της Τουρκίας στον Εύξηνο Πόντο. Συνορεύει και με τις τρεις χώρες του Καυκάσου, Αρμενία, Αζερβαϊτζάν και Γεωργία, που αυτές θα έχουν διτό ρόλο στα σχέδια του ΝΑΤΟ και κατά της Ρωσίας και κατά του Ιράν. Όλα αυτά λοιπόν καθιστούν την Τουρκία απαραίτητη για τους σχεδιασμούς του ΝΑΤΟ. Και επειδή ο στόλος των πολεμικών αεροσκαφών της Τουρκίας είναι πεπαλιωμένος και επειδή ο στόχος, αν γίνει κάτι στον Εύξηνο Πόντο, είναι να υπερισχύσει η πολεμική αεροπορία του ΝΑΤΟ της Ρωσικής, θα έπρεπε να εξυγχρονιστεί ο τουρκικός στόλος των μαχητικών αεροσκαφών. Όμως εκεί υπήρχε ένα πρόβλημα. Ήταν το βέτο Μενέντες, είδαμε που τον έστειλε το βαθύ αμερικανικό κράτος. Ήταν η δράση των ελληνικών ομάδων πίεσης, των λόμπι στην Αμερική, και ήταν και η στάση της Ελλάδας, δηλαδή η ομιλία του Έλληνα Πρωθυπουργού στο Κογκρέσο. Αυτά λοιπόν έπρεπε να εξαλειφθούν για να μπορέσει η Τουρκία να πάρει τα F-16 και να έχουμε και μια ηρεμία στο Αιγαίο, γιατί αυτό που προανέφερα το σχέδιο, προϋπόθεση για να πετύχει είναι να μην υπάρχει διαρκώς μια υποβόσκουσα κρίση μεταξύ της Ελλάδας και της Τουρκίας. Αυτά όλα που προανέφερα οδήγησαν να πιστεί η Τουρκία να σταματήσει τις πτήσεις στο Αιγαίο, οδήγησαν στην διακήρυξη των Αθηνών της 7 Δεκεμβρίου του 2023, όμως η Τουρκία το έχει δηλώσει ξεκάθαρα. Μας το λέει σε εμάς, εκτιμώ ότι το δήλωσε και στους Αμερικανούς που είναι οι ενορχιστρωτές όλης αυτής της ιστορίας, ότι εγώ θα σταματήσω να πετάω, θα κάνω προσέγγιση με την Ελλάδα, αλλά δεν αφήσαμε ούτε χιλιοστό από τις διεκδικήσεις, είτε στην Κύπρο είτε στο Αιγαίο. Και εκεί βρισκόμαστε. Άρα κύριε Καλεντερίδη, λέτε, επειδή εσείς δεν έχετε το θάρρος του νόμου σας και το λέτε ευθέως, από την κουβέντα αυτή που γίνεται, λέτε ότι η Κύπρος έχει μείνει έξω από την άτυπη συμφωνία, την διπλωματική ηνεμία Ελλάδας-Τουρκίας, δηλαδή ένα πεδίο στο οποίο είναι ελεύθερος ο Ερντογάν να ασκεί τη διπλωματική, πολεμική και ρητορική του? Κύριε Μιχαλέλη, από το 1974 οι ελληνικές κυβερνήσεις, με εξαίρεση
της κυβερνήσης του Ανδρέα Παπανδρέου μέχρι τον Νταβός είχαν βάλει το Κυπριακό στην ουσία στο ράφι. Δηλαδή είχαν βγάλει το Κυπριακό από τις ελληνοτουρκικές σχέσεις, παρότι η Ελλάδα έχει συμβατικές υποχρεώσεις. Δεν μιλάμε τώρα ότι συναισθηματικά να βοηθήσουμε την Κύπρο. Ναι. Έχει συμβατικές υποχρεώσεις, είναι εγγυήτρια δύναμη. Η Τουρκία είναι και σήμερα που μιλάμε κατέχει την Κύπρο το 37%, έχει στρατό κατοχής. Η Ελλάδα έχει υποχρέωση να επαναφέρει, να αποκαταστήσει τη συνταγματική τάξη και την ακεραιότητα της Κυπριακής Δημοκρατίας. Αυτό λοιπόν το έχουν ξεχάσει οι ελληνικές κυβερνήσεις, το έχουν συμφωνήσει. Πήγε να το ανατρέψει ο Παπανδρέου, είπαμε, μέχρι τον Νταβός. Το Νταβός δέχτηκε και πάλι να μπει το Κυπριακό στο ράφι και έκτοτε είναι στο ράφι με εξαίρεση τις πραγματικά εξαίρετες προσπάθειες του Γιάννου Κρανιδιώτη και όσων κυβερνήσεων υπηρέτησε, που η ελληνική διπλωματία κατέβαλε τεράστιες προσπάθειες και έβαλε την Κύπρο στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Με εξαίρεση λοιπόν αυτό, η Ελλάδα στην ουσία έχει έναν υποβοηθητικό ρόλο στο Κυπριακό και όχι πρωταγωνιστικό. Εν προκειμένου στην διακήρυξη των Αθηνών, το Κυπριακό είναι στο ράφι και ξέρετε, μας το υπενθύμισε προχθές ο κύριος Ροζάκης, ο οποίος είπε ναι, οι δηλώσεις Ερντογάν δηλώνουν πρόθεση για κατάληψη ολόκληρης της Κύπρου, αλλά η Ελλάδα πρέπει να προχωρήσει με την Τουρκία χωρίς την Κύπρο. Αυτή είναι η σκληρή πραγματικότητα. Δεν υπάρχει δόση υπερβολή σε αυτά που σας λέω, παραθέτω γεγονότα. Δεν κάνω κάποια κρίση. Με δεδομένο ότι εσείς και ως συγγραφέας έχετε εντρυφήσει πολύ σε όλη αυτή την ιστορία στα ελληνοτουρκικά και χωρίς να μπούμε στο μελό της ιστορίας, υπάρχουν κάποια μηνύματα της επετείου αύριο τα οποία μπορεί να μας είναι χρήσιμα για το πώς θα πορευθεί η Ελλάδα με την Τουρκία? Κύριε Μιχαλέλη, θεωρώ ότι το σοβαρότερο πρόβλημα της χώρας, θα έλεγα ότι έχει πολύ σοβαρές εθνικές διαστάσεις, είναι ο τρόπος με τον οποίο διαχειρίζεται η χώρα, το κράτος, οι εκάστοτε κυβερνήσεις, τα θέλω και τις επιδιώξεις των μεγάλων δυνάμεων στη χώρα μας. Θεωρώ λοιπόν ότι αυτό έχει πάρει το χαρακτήρα εθνικής απειλής. Αυτό το μήνυμα που μας στέλνουν οι αγωνιστές του 1821 και κυρίως ο Θοδωράκης Κολοκοτρώνης, έτσι τον αποκαλούσαν, που γιόρταζε και χθες, και πήγαμε στον τάφο του, ξέρετε, σε αυτό που υπάρχει στο πρώτο νεκροταφείο και είναι χορταριασμένος. Δεν είναι καλά μηνύματα αυτά για την πατρίδα μας. Χωρίς Κολοκοτρώνη και χωρίς πολεμικό ναυτικό δεν θα υπήρχε Ελλάδα, τουλάχιστον αυτή που ξεκίνησε με την εθνεγερσία. Εν πάση περιπτώσει, ο Κολοκοτρώνης νομίζω στη δεύτερη έτος της εθνεγερσίας του αγώνα τον επισκέφτηκε απεσταλμένος του βασιλιά της Αγγλίας, μου διαφεύγει το όνομά του, και του ζήτησε, αφού είχε καταλάβει την Τριπολιτσά και αφού είχε τσακίσει μια τουρκική στρατιά του Δράμαλη, που οδήγησε ο Δράμαλης έσπασε από το κακό του, ξέρετε, από τα Δερβενάκια. Και ο Χουρσίτ αυτοκτόνησε εξαιτίας αυτής της πίτας. Αυτό λοιπόν έδειξε, ήταν ένα σημείο καμπής, ότι οι αγωνιστές, οι επαναστάτες μπορούν να πετύχουν κάτι. Και ήρθε ο Άγγλος απεσταλμένος του βασιλιά και ζήτησε από τον Κολοκοτρώνη την άδειά του να διαμεσολαβήσει με τον Σουλτάνο για να τα βρουν. Ο Κολοκοτρώνης του έδειξε την αποφασιστικότητά του και έκτοτε αυτό ήταν και ένα σημείο καμπής και για τη βρετανική πολιτική. Η βρετανική πολιτική, βλέποντας ότι αυτοί είναι τρελοί και θα πετύχουν, αναγκάστηκε να αλλάξει την πολιτική που ήταν υπέρ της εδαφικής ακεραιότητας της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και έτσι οδηγηθήκαμε στα δάνεια. Γιατί ξέρετε, κάποιος για να σε δανείσει πρέπει να είναι σίγουρος ότι θα τα εισπράξει. Αλλά για να τα εισπράξει πρέπει να υπάρχει κράτος. Σωστό. Άρα το είχαν προεξοφλήσει. Τώρα, το πού οδήγησαν τα δάνεια, καλύτερα να μην το συζητήσουμε τώρα. Όχι, γιατί αν δεν κάνω λάθος, πριν από 10 χρόνια εξοφλήθηκε το πρώτο δάνειο, αν δεν με απατάει η μνήμη μου. Έτσι είναι. Πάντως, αυτή η στάση του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη και μετέπειτα τον Κολοκοτρώνη, ξέρετε, αμέσως μετά, επειδή η πολιτική της εποχής που είχαν σχέσεις με τις μεγάλες δυνάμεις, θεώρησαν ότι
η Ελλάδα θα διοικείται από ένα γκοβέρνο μιλιτάρε, δηλαδή από μια κυβέρνηση στρατιωτικών. Αυτό οδήγησε στον εμφύλιο, στην πρώτη φυλάκιση του Κολοκοτρώνη στην Ύδρα και μετά είχαμε τον Καποδίστρια, τη δολοφονία του Καποδίστρια ακριβώς για τους ίδιους λόγους, γιατί δεν ήταν υπάκουος στους ξένους, και μετά την καταδίκη σε θάνατο του Κολοκοτρώνη επειδή οι μεγάλες δυνάμεις φοβόντουσαν την επιρροή που ασκούσε στον ελληνικό λαό. Αυτά τα προβλήματα που με λίγες λέξεις προσπάθησα να σας περιγράψω είναι διαχρονικά προβλήματα του ελληνικού κράτους, των ελληνικών κυβερνήσεων. Ότι δεν μπορούν να βρουν έναν βηματισμό, να δημιουργήσουμε έναν κρατικό μηχανισμό υγιή, μη κομματικοποιημένο, που να υπηρετεί την νομιμότητα και τα συμφέροντα του έθνους, και στη συνέχεια οι κυβερνήσεις, στηριζόμενες σε ένα ισχυρό κράτος, λειτουργικό κράτος, αποτελεσματικό κράτος, να ασκούν με μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση την εθνική πολιτική και να διαχειρίζονται καλύτερα και όχι όπως τώρα τις σχέσεις με τις μεγάλες δυνάμεις. Κύριε Καλεντερίδη, πριν κλείσουμε, να πάρουμε και ένα σχολείο σας για το μακελιό που έγινε στην Μόσχα με τους τουλάχιστον 140 νεκρούς. Βλέπουμε την Ρωσία εμέσως να κατηγορεί την Ουκρανία. Ο Άισις ανέλαβε παρόλα αυτά την τρομοκρατική επίθεση. Η Αμερική έχει μείνει λίγο στο πάγο, ούτε με τη μια ούτε από την άλλη. Εσείς ποιο είναι το σχολείο σας για αυτό που είδαμε να συμβαίνει? Καταρχάς πρέπει να δεχθούμε αυτά που τα δεδομένα. Τα δεδομένα είναι ότι η οργάνωση Άισις Χορασάν, το Ισλαμικό κράτος του Χορασάν, ανέλαβε την ευθύνη. Και έχει και ορισμένα ντοκουμέντα. Είχαν βάλει κάμερες. Ναι, έτσι φαίνεται. Τώρα, άμα είναι όλα στημένα, οκ, εντάξει. Τώρα, που σημαίνει ότι αυτό πρέπει να το δεχθούμε. Ποιος βρίσκεται όμως πίσω από τον Άισις και σε ποιο βαθμό υπάρχει εμπλοκή μιας υπηρεσίας ενός άλλου κράτους? Αυτό δεν μπορούμε αυτή τη στιγμή να πούμε τίποτα γι' αυτό. Εγώ αυτό που έχω να σας πω είναι ότι οι πρωταγωνιστές δεν είχαν τα χαρακτηριστικά των Ισλαμιστών που μέχρι τώρα έκαναν τρομοκρατικές επιθέσεις. Αυτοί συνήθως ήταν ζωσμένοι με εκρηκτικά και κάναν ανατείναξη. Αυτοί είχαν μία άλλη, θα έλεγα, στρατιωτικού χαρακτήρα. Σας φάνηκαν περισσότερο μισθοφόροι, ας πούμε? Όχι, είχαν μια άλλη οργάνωση, δηλαδή 2 μήνες πριν από ό,τι διαβάζω είχαν αγοράσει το αυτοκίνητο της διαφυγής, είχαν επαγγελματική σχέση με τον οπλισμό που χρησιμοποιούσαν, προσπάθησαν να διαφύγουν, πάντα με τα στοιχεία, γιατί ξέρετε τώρα... Με αυτά τα οποία έχουμε στη διάθεσή μας, που μπορεί... Και δεν ξέρουμε και αυτά... Και αν είναι πραγματικά ή μας τα πλασάρουν. Έτσι όπως μας τα δίνουν. Ναι. Πάντως, πιστεύω ότι αυτό στο οποίο θα πρέπει να μείνουμε είναι ότι το Άισις Χορασάν μέχρι στιγμής έχει κάνει 2 επιθέσεις. Η μία έκανε στο Ιράν, στο μνημόσυνο του Κασίμ Σουλεϊμανί, που είχαμε και εκεί αντίστοιχο αριθμό νεκρών, και η δεύτερη στη Ρωσία. Αυτό νομίζω ότι μπορεί να μας όχι ασφαλή συμπεράσματα, αλλά να μας οδηγήσει σε κάποια επισφαλή συμπεράσματα. Ποιον εξυπηρετεί αυτή η ιστορία. Μάλιστα. Κύριε Καλεντερίδη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την πολύ κατατοπιστική συζήτηση που είχαμε. Να είστε καλά. Ήταν ο κύριος Σάββας Καλεντερίδης, γεωστρατηγικός αναλυτής και συγγραφέας. Να είστε καλά. Χαίρετε.